8-0. 6 και 40 τώρα για το πρώτο δεκάλεπτο. Σορτζιανίτη μέχρι μέσα. Το πρώτο καλάθι για το φετινό Παναθηναϊκό από τον Σοφοκλή Σορτζιανίτη. Rebound από τον Διαμαντίδη. Οι Ισπανίδες ζήτησαν φάουλ, αλλά βέβαια δεν υπήρχε. Πάγκο μέχρι μέσα. Θα αφήσει την μπάλα. Βρήκε την 2 εδώ το διάδρομο. Διαμαντίδης προσπαθεί να απαντήσει. Είναι εύστοχο το τρίποδο του Δημήτρη Διαμαντίδη. 19-9. Ούκιτς. Νέο τρίποδο από τον Διαμαντίδη. Και πάλι εύστοχο από τον αρχηγό. 19-12. Ο οποίος δίνει λύσεις. Και βέβαια για να πάρουν μπρος. Είπαμε 19 πρόσωπα στο φετινό Παναθηναϊκό. Να τώρα το κλέψουμε από τον Βασούλης. Ο οποίος θα κρεμαστεί στο καλάθι Ρεάλ. 19-14. Και αυτή τη φορά το time out έρχεται από την αντίπαλη πλευρά. Από τον Πάμπλο Λάσο. Πάγκο. Για τον Τσαρτσαρή. Κάρφωμα από τον Τσαρτσαρή. 19-18 ο Παναθηναϊκός μειώνει στον Τσαρτσαρή. Ο Μάικ Πράμος που έχει αντίπαλο τον Κάρολ. Πράμος νέο πρόσωπο στην πεντάδα του Παναθηναϊκού. Εκτός ισορροπίας στο σουτ, αλλά είναι εύστοχο. 22 ισπανικό χέρι. Ούκιτς. Τσαρτσαρής. Και πάλι μπάλα στα χέρια του Ούκιτς. Θα μπει μέχρι μέσα. Να το καλάθι από τον Ρόκο Λενιούκιτς. 24-24 στην πρεμιέρα της Ρεάλ και έκανε έρμπολ. Η επίθεση είναι για τον Παναθηναϊκό με τον Ντέρκο Δίδης. Για τον Τσαρτσαρή το αριστερό λέει up και ο Παναθηναϊκός είναι μπροστά με 26-24, 7 και... Πάγκο σε θέση 4 θα εκτελέσει μπροστά και πάλι ο Παναθηναϊκός 28-26. Ο Ισπανός forward center. Βάλα και πάλι στον Σουρτσανίτη. Με αντίπαλο τον Σλότερ θα γυρίσει και θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι της Ρεάλ. 30-26 μπροστά ο Παναθηναϊκός. Παίρνει το σκρίνο από τον Άρμστρονγκ. Θα δώσει την μπάλα στον Πάγκο. Μικρό πάσιμο και σούτα από τα 3 μέτρα για τον Άντι Πάγκο. 32-28 ο Παναθηναϊκός. Φτάνει στους 6 πόντους. Εδώ όμως θα πάρει την μπάλα και μπορεί να το πάει μέχρι μέσα ασφαλώς. Ανάποδο λέει από τον Σοφοκλή. 34-31. Όσο και να διαμαρτύρονται για βήματα, οι Ισπανοί δεν υπήρχαν. Στους 10. Το τρίποντο ελεύθερο από τον Τσαρτσαρή και είναι εύστοχο. 37-31 ο Παναθηναϊκός στους 6. Φαίνεται στις κινήσεις του. Σοφοκλής. Μέχρι μέσα υπάρχει φάουλ και καλάθι από τον Σκορτζιανίτη. 39-35. Παίζει μόνος του τη Ρεάλ. Ο Μπέγκιτς δείχνει να είναι απεγνωσμένος. Και δείτε για ποιον λόγο. Θα γυρίσει εδώ ο Σκορτζιανίτης και βέβαια θα πάρει και τα χέρια του Μπέγκιτς. Η απόγνωση ζωγραφίζεται και στο πρόσωπο του Φερνάντεθ. Για τη Ρεάλ, Διαμαντίδης, Τσαρτσαρής, Μασούλης. Το τρίποντο από τον αρχηγό είναι μέσα. 44-35. Ο Παναθηναϊκός που κλείνει το ημίχρονο στο σύν 9. Και βέβαια που οφείλεται στον δορυφόρο. Προβλήματα για τα οποία δεν ευθύνεται η ΕΡΤ. Εδώ Τσαρτσαρής για τον Πάγκο. Η Ρεάλ προσπάθησε να πιέσει. Αυτή την πίεση την έσπασε ο Παναθηναϊκός. Τώρα θα πάρει την μπάλα με αντίπαλο τον Σλότερ. Θα προσεγγίσει στο καλάθι της Ρεάλ. Με ανάποδο layup θα ευστοχήσει ο Σορτζιανίδης. Εκεί που είχε μπλοκάρει ο Παναθηναϊκός. Λάθος στο λάθος με πρωταγωνιστή τον Ντόντε Ντρέιπερ. Και πάλι μπάλα στον Σκορτσιανίδη. Κάρφωμα από τον Σοφοκλή. 52-52 επανήλθε σαν οδοστρωτήρας πάνω στο παρελθόν. Σκορτσιανίδης. Ένας εναντίον όλων. Για θέατρο λένε οι διαιτητές και τρίποντο από τον Πράμος. Για θέατρο κατηγορούν παίκτη της Ρεάλ οι διαιτητές στην κίνηση του Σκορτσιανίδη. Στη συνέχεια βρίσκεται στην κόψη του ξηραφιού. Τσαρτσαρής για τρεις. Μέσα ο Κώστας Τσαρτσαρής. 58-57. Κάνει απίθανο παιχνίδι. Είναι στους 10 πόντους. 7 δευτερόλεπτα για Διαμαντίδης. 5 για τον Σοφοκλή. Τον βρήκε μόνο του ο Παναθηναϊκός μπροστά με 60-59. Δεν εκδηλώνει επίθεση η Μαδριλένη στη λήξη. Ο Παναθηναϊκός. Τσαρτσαρής για τον Σοφοκλή. Σκορτζανίδης θα καρφώσει. Ο Ρέγκες αυτή τη φορά πάνω του δεν υπάρχει λύση, δεν υπάρχει κανένας παίκτης της Ρεάλ που... Σκορτζιανίτης. Δεύτερος παίκτης πέφτει πάνω του, ελεύθερο τρίποντο από τον Πράμος. Είναι εύστοχο και αυτό, 65-61, αυτό είναι το παιχνίδι του Παναθηναϊκού. Ο Σκορτζιανίτης κάνει... Γι' αυτό
Αυτό το λάθος στη στατιστική το έκανε από το πρώτο ημίχρονο. Ακολουθούσε τον Ούγκιτς. Μέχρι μέσα το lay-up. Στα 6 λεπτά πριν από το τέλος του αγώνα. Να μια απάντηση για τον Παναθηναϊκό από τον Ρίβις. Είναι με τον Ρέγες, θα το πάει στα πόδια, θα μπει μέχρι μέσα και θα ευστοχήσει ο Δημήτρης Διαμαντίδης. 71-69. Σήγησε για τα πρώτα λεπτά του να παίξει στην κορυφή σαν σκαλοπάτι. Και εδώ θα καρφώσει ο Σκορτσιανίτης, καθώς γύρισε και βέβαια εκεί το έχουμε ξαναπεί. Το λέμε για ακόμη μια φορά στο αποψινό παιχνίδι. Δεν παίζεται, δεν υπάρχει αντίπαλος. Σλότερ δεν ξέρει τι να κάνει την μπάλα εκεί για τον Γιούλ. Στη γωνία είναι ο Μίροτιτς, ξεμαρκαρίστηκε. Κόψουμε από τον Δημήτρη Διαμαντίδη, εκπληκτικό πάνω στο Μίροτιτς, ο οποίος δεν κατάλαβε από πού ήρθε αυτό το χέρι. Θα ξαναδείτε εδώ, νομίζω ότι έχει περάσει, αλλά λογαριάζει λάθος. Και ότι παραμένει Παναθηναϊκός. Ούγκιτς, μέσα, 81-76. Time out από τον Πάμπλο Λάσο. Θα σκουτάρει για 3, είναι άστοχος, τρυπάδα από τον Μασούλης, καλάθι. 82-78. Διαφορά, Ούγκιτς. Να την πάρουν τον Τρέπερ, σηκώνεται για 3 ο Κράτης. Θα στοχίσει. Και κάπου εδώ τελειώνει ο αγώνας.